μαζί. Η κυρία Κουτουπίδου έδωσε το δίπλωμα. Θα καλέσουμε την πολίτη Σόφια, την Ξαγενάκη Δήμητρα, την Καή Ραφαέλα, την Μαμιδάκη Άκης της, τον Καΐκο Γιώργο, την Ζερβάκη Ζακαρέγια, την Πάσουλα Σοφία, Παπάη Μαρκέλα, την Μητρακόπουλο Διονύση, Μοσκόπουλος Γεράσιμος, Καλετζίδης Χρήστος Κουτουπίδου Καρολίνα, Στάγνη Μαξίμ, Νησίδου Δέσποινα. Να βγάλετε μια φωτογραφία, γιατί συνήθως σας φωνάζουμε στο τέλος και δεν έχετε διδάσκαλη μία. Να ευχηθούμε στον Δημήτρη να έχει καλή σταδιοδρομία, να του πούμε ότι αυτό το πτυχίο που πήρε είναι η αρχή για έναν υπέροχο δρόμο, το δρόμο του Φορού. Αυτό το πτυχίο είναι απλά η αρχή, έπεται συνέχεια. Πάντοτε πρέπει να γινόμαστε καλύτεροι και να εξελισσόμεθα. Συγχαρητήρια, Δημήτρη. Και συνεχίζουμε με